περάσουμε τώρα στον χώρο της παιδείας. Έχουμε και εδώ ενδιαφέρουσες εξελίξεις. Καθηγητές ξένων γλωσσών διαμαρτύρονται διότι θα γίνουν προαιρετικές οι άλλες γλώσσες, πλην των αγγλικών δηλαδή. Οι μαθητές δεν θα έχουν το δικαίωμα της επιλογής δεύτερης ξένης γλώσσας, αλλά ουσιαστικά θα υπάρχει επιβολή. Γι' αυτό ζητάμε την κατάργησή τους. Ήδη σήμερα έγινε ένα πρώτο βήμα στη συνάντηση των επιστημονικών ενώσεων με την κυρία Χριστοφιλοπούλου, την Υπουργό στην Αθήνα. Την Παρασκευή στις 1:30 ώρα καλούμε όλους τους καθηγητές γαλλικής και γερμανικής, όλους τους γονείς, όλους τους κηδεμόνες στα προπήλαια του Πανεπιστημίου Αθηνών στις 1:30, όπου θα προβούμε σε πανελλαδικό συλλαλητήριο για να αποσυρθούν μια και καλή οι εγκύκλοι. Τονίζουμε για όλο τον κόσμο που μας βλέπει ότι δεν θα δεχτούμε σε καμία περίπτωση οι μαθητές να κάνουν ξένη γλώσσα 30 άτομα στιβαγμένα σε κάθε τάξη και μάλιστα ξένη γλώσσα την οποία δεν έχουν επιλέξει. Το Υπουργείο επικαλείται την κρίση, αλλά με τα μέτρα που θέλει να λάβει, ουσιαστικά 2.500 καθηγητές γαλλικών και γερμανικών θα βρεθούν στο δρόμο και οι γονείς θα αναγκαστούν το αγαθό της ξένης γλώσσας που είναι τόσο χρήσιμο για τα παιδιά μας να το πληρώνουν αποκλειστικά στα ιδιωτικά κέντρα γλωσσών. Αληθεύουν αυτοί οι φόβοι, κύριε Υφυπουργέ, και για τα ιδιωτικά κέντρα και για το πώς οι άνθρωποι θα βρεθούν στο δρόμο? Κοιτάξτε, παρότι όπως ξέρετε δεν είναι της δικής μου αρμοδιότητας ο τομέας της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, παρόλα αυτά μπορώ να σας πω ορισμένα πράγματα, ότι αυτό που αντιλαμβάνομαι ότι προσπαθούμε να κάνουμε είναι να εξορθολογήσουμε το σύστημα. Δηλαδή το να έχει κανείς την δυνατότητα επιλογής πολλών γλωσσών ανεξάρτητα από την ανταπόκριση που έχουν τα παιδιά στις γλώσσες αυτές είναι μια πολυτέλεια την οποία η χώρα δεν μπορεί να την αντέξει. Δηλαδή το να έχεις ένα πολύ μικρό αριθμό παιδιών που επιλέγουν ρωσικά, γερμανικά, γαλλικά και να προσφέρεις όλο αυτό το πλέγμα των γλωσσών, ειδικά μάλιστα όταν τα παιδιά δεν δείχνουν να επιθυμούν σε μεγαλύτερους αριθμούς να παρακολουθήσουν αυτή τη γλώσσα, είναι κάτι που δεν μπορεί. Κοιτάξτε, έχουμε το ερώτημα λοιπόν είναι αν θα γίνει με πραγματικούς όρους και με βάση τις επιθυμίες των παιδιών, με βάση δηλαδή τις προτιμήσεις τους στο μάθημα, ή θα λέτε όπως είχαμε ακούσει, στο τάδε μέρος μόνο αγγλικά, εδώ μόνο γερμανικά, εδώ μόνο γαλλικά και ούτω καθεξής. Κοιτάξτε, αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι οι επιλογές θα γίνονται με βάση τις προτιμήσεις των παιδιών. Ωραία. Λοιπόν, και δεν θα υπάρχει μια ευρεία γκάμα ξένων γλωσσών με πολύ μικρούς αριθμούς μαθητών. Αυτό είναι το ουσιαστικό νομίζω.